Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο Πλέξιμο Αγγελική. Σήμερα θα σας δείξω ένα πάρα πολύ όμορφο σχεδιάκι που το έχω ονομάσει σφιγγοφολιά. Είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολο και μπορείτε να πλέξετε οτιδήποτε. Είτε ζακετάκι, είτε ζακέτα, είτε πουλόβερ, κασκόλ, ωραίο σάλι. Γίνονται πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, αυτό διαιρείται 4 συν 2. Και ξεκινάμε. Κάνουμε την ούγια μας, η ούγια, μία καλή, ένα ζετέ και μία, 2, 3 καλή. Παίρνουμε τον τρίτο πόντο και τον περνάμε πάνω από τους 2. Βλέπετε? Κάνουμε ένα ζετέ και πάλι 1, 2, 3 καλή. Παίρνουμε τον τρίτο πόντο και τον περνάμε πάνω από τους 2. Πάλι ρίχνουμε ένα ζετέ. 1, 2, 3 καλή. Παίρνουμε τον τρίτο πόντο και τον περνάμε πάνω από τους 2. Αυτό κάνουμε συνέχεια. Ρίχνουμε ένα ζετέ. 1, 2, 3 καλή. Ρίχνουμε ένα ζετέ. Συγγνώμη. Παίρνουμε τον τρίτο πόντο και τον περνάμε πάνω από τους 2. Ρίχνουμε ένα ζετέ και πάλι 1, 2, 3 καλή. Παίρνουμε τον τρίτο πόντο, τον περνάμε πάνω από τους 2, κάνουμε ένα ζετέ και την ούγια μας. Στην ανάποδη θα κάνουμε μόνον ανάποδη. Στην ανάποδη μόνον ανάποδη θα κάνουμε η ούγια μας και όλο ανάποδη. Όλο ανάποδη. Βλέπετε? Όλο ανάποδη. Είναι πολύ ωραίο σχέδιο και πανεύκολο. Πολύ εύκολο. Γίνεται πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Στην ανάποδη, όλο ανάποδη. Και τα ζετέ και οι πόντοι μας. Βλέπετε? Όλο ανάποδη. Το κάνω σιγά σιγά για να βλέπετε. Όλο ανάποδη το κάνουμε. Βλέπετε? Όλο ανάποδη. Τώρα ερχόμαστε από εδώ και δεν θα κάνουμε... Τώρα θα κάνουμε την ούγια μας. Την ούγια μας θα κάνουμε. Και θα κάνουμε 3 καλή. Θα προσέξετε εδώ ότι είναι ένας, το ζετέ που ρίξαμε προηγουμένως, 2, 3. Θα πάρουμε το τρίτο πόντο, θα τον περάσουμε πάνω από τους 2, θα ρίξουμε ένα ζετέ και συνεχίζουμε. 1, 2, 3. Τον τρίτο πόντο το περνάμε πάνω από τους 2. Ρίχνουμε ένα ζετέ και κάνουμε 1, 2, 3. Πάλι παίρνουμε τον τρίτο πόντο
Τον περνάμε πάνω από τους 2, ρίχνουμε ένα ζετέ και πάλι 1, 2, 3. Τον τρίτο πόντο πάνω από τους 2, ρίχνουμε ένα ζετέ και 1, 2, 3. Τον τρίτο πόντο ρίχνουμε ένα ζετέ και 1, 2, 3. Και η ούγια μας. Και από την ανάποδη, όλο ανάποδη. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Όπως και αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία.